εδώ και 2 περίπου χρόνια δουλεύω στην Elf Translation ως επιμελήτρια, ως μεταφράστρια, υπεύθυνη μορφοποιήσεων και ούτω καθεξής. Σήμερα στο μάθημα αυτό, στο σεμινάριο, στο πούμε, θα ασχοληθούμε με την μορφοποίηση σε Word, το πώς μεταφέρουμε κάποια στοιχεία από το source σε ένα target, όταν αυτό δεν γίνεται μέσω κάποιου cut tool, όπως το Trados, που γίνεται αυτόματα, και γενικότερα τρόπους με τους οποίους μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολη τη ζωή μας, κυρίως, όταν κάνουμε μια τέτοια εργασία. Λοιπόν, θα κλείσω την οθόνη μου και η παρουσίαση, όπως είπαμε, θα είναι διαθέσιμη σε εσάς. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το τι θα πούμε εντάχει. Εννοείται ότι ό,τι απορίες έχετε, σηκώνετε χέρι, ρωτάτε, το αναλύουμε. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε γενικότερα με τη μορφοποίηση κειμένου και παραγράφου, πολύ απλά δηλαδή από την κεντρική σελίδα του Word, γραμματοσυρά παράγραφος. Εγώ το δικό μου το MS Office γενικά το έχω στα ελληνικά, οπότε θα σας τα δείχνω. Αν έχετε κάποια απορία στα αγγλικά, μου λέτε και εσείς, αν το έχετε γυρισμένο στα αγγλικά, πώς λέγεται στο δικό σας MS Word. Έπειτα θα ασχοληθούμε με tabs και στυλοθέτες. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της μορφοποίησης. Έπειτα με το πώς μεταφέρουμε εξωκοινωνικά στοιχεία, όπως είναι λογότυπα, σφραγίδες, χαρτόσημα και το καθεξής. Μετά θα μιλήσουμε για πίνακες και πλαίσια κειμένου και πότε ενδείκνυται να χρησιμοποιούμε το καθένα. Μετά θα μιλήσουμε για κεφαλίδες και υποσέλιδα και τέλος για διατάξεις σελίδας. Ουσιαστικά, αυτό που θέλουμε να κάνουμε με αυτό το σεμινάριο είναι να μάθουμε πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε καλύτερα τις εργασίες OCR, DTP ή γενικά τη μετάφραση εκτός CapTool. OCR, για όσους δεν το γνωρίζετε, είναι Optical Character Recognition σε περίπτωση PDF που είναι μη επεξεργάσιμα. Εμείς χρησιμοποιούμε το OCR ώστε να μεταφέρουμε το source από non-editable PDF σε Word και μετά να το βάλουμε σε κάποιο CapTool να κάνουμε τη μετάφραση. Αντίστοιχα, DTP, Desktop Publishing και Copywriting, είναι όταν έχουμε το target κείμενο πλήρως μεταφρασμένο και επιμελημένο και θέλουμε να το κάνουμε στην ίδια μορφή με το πρωτότυπο. DTP μπορούμε να πούμε ότι κάνουμε και στην περίπτωση που δεν έχουμε CapTool στη μετάφρασή μας, δηλαδή τι κάνουμε από PDF απευθείας σε Word. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τα πιο basic πράγματα, όπως είναι η μορφοποίηση κειμένου. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το MS Office, την έκδοση, δεν θυμάμαι ποια είναι. Νομίζω είναι η τελευταία του 19. Και θα ξεκινήσω με τη γραμματοσυρά. Όπως γνωρίζετε, από την κεντρική καρτέλα γραμματοσυρά μπορείτε να αλλάζετε, να επιλέξετε μία από οποιασδήποτε γραμματοσυρές από όλες όσες υπάρχουν εδώ πέρα. Υπάρχουν άπειρες. Ενδείκνυται όταν έχουμε κάποια εντολή από πελάτη να είναι όσο πιο απλή γίνεται η μορφοποίηση, να χρησιμοποιούμε Times New Roman, Arial ή Calibri. Υπάρχουν διαφορές ως το μέγεθος που πιάνει κάθε γραμματοσυρά. Ας πούμε, να γράψουμε την λέξη βλέπετε εδώ πέρα, αυτό είναι με Times New Roman. Αν πάω να γράψω το ίδιο, την ίδια φράση σε Arial με την ίδια γραμματοσυρά, βλέπετε ότι πιάνει περισσότερο χώρο. Και αν πάω να το γράψω με Calibri, πιάνει λιγότερο χώρο. Οπότε, αν έχετε κάποια επιδεικτική μορφοποίηση ως προς το μέγεθος, μπορείτε να χρησιμοποιείτε γραμματοσυρές όπως είναι η Times New Roman και η Calibri που εξοικονομούν περισσότερο χώρο. Ιδάλλως μπορείτε να χρησιμοποιείτε Arial ή οποιαδήποτε γραμματοσυρά πιστεύετε ότι ταιριάζει πιο πολύ στο κείμενο. Μπορείτε επίσης, σε περίπτωση που μέσα σε ένα κείμενο υπάρχουν διαφορετικές γραμματοσυρές, όπως στην περίπτωση κάποιων λογιστικών εκθέσεων, που μπορεί οι αριθμοί να γράφονται με διαφορετική γραμματοσυρά, να πηγαίνετε και να τη βρίσκετε, να κάνετε μια αναζήτηση. Ας πούμε, πολλές φορές τυχαίνει και είναι courier new. Οπότε απλά το κάνετε courier new για να είναι ακριβώς το ίδιο με το πρωτότυπο. Τώρα, πέραν από τις επιλογές της basic, όπως είναι γραμματοσυρά και μέγεθος, υπάρχει ο εύκολος τρόπος να αυξήσετε τη γραμματοσυρά από αύξηση και μείωση μεγέθους.
Αντίστοιχα, άμα σύρετε πάνω τον κέρσορα, με control και αγγείλη αριστερή, μπορείτε να αυξήσετε, control και αγγείλη δεξιά να μειώσετε. Με αυτόν τον τρόπο αυξάνετε και μειώνετε με συντομεύσεις που είναι πιο γρήγορα. Επίσης, μπορείτε να κάνετε αλλαγή πεζών και κεφαλαίων. Δηλαδή, θέλω αυτό να είναι όλα κεφαλαία, γιατί έχω κάνει ένα copy-paste από το ίντερνετ, ας πούμε. Επιλέγω το κείμενο που θέλω. Επιλέγω αυτή την επιλογή. Πατάω κεφαλαία και όλα μόνο κεφαλαία, χωρίς τόνους επίσης, γιατί στα ελληνικά τα κεφαλαία δεν παίρνουν τόνο. Αντίστοιχα, μπορώ να κάνω αναλλαγή πεζών κεφαλαίων, ό,τι είναι κεφαλαίο γίνεται και αντίστροφα, ή να τα κάνω κεφαλαία πεζά πρότασης, ή να τα κάνω όλα πεζά. Έχω δηλαδή αυτές τις επιλογές στην περίπτωση που έχω κάνει κάτι copy-paste όπως είπα πριν και θέλω να μην κάτσω να το γράψω στην αρχή, αν είναι όλα κεφαλαία, να το κάνω πολύ πιο εύκολα. Μετά πάμε στις απλές επιλογές, έντονη γραφή, italics και υπογράμμιση. Υπάρχει επίσης και η διακριτική γραφή, η οποία τι είναι, ουσιαστικά απλά διαγράφει το κείμενο. Μπορώ να το δω εννοείται. Εκθέτης και δείκτης. Και μετά πάμε στα εξής. Υπάρχουν τα χρώματα κειμένου, τα οποία απλά αλλάζει το χρώμα της γραμματοσυράς. Και υπάρχει και η υπογράμμιση, επισήμανση κειμένου. Οπότε, ανάλογα με το τι έχει το source και το κάνετε αντίστοιχα και στο target σας. Τώρα, από το βέλος εδώ πέρα που υπάρχει στη γραμματοσυρά, μπορείτε να κάνετε πιο εξειδικευμένες λειτουργίες, όπως να κάνετε κάποιο κείμενο κρυφό. Κρυφό κείμενο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν μου εμφανίζεται, υφίσταται ακόμα, αλλά δεν μου εμφανίζεται. Ας πούμε, εγώ τώρα έκανα κρυφή μια σειρά, άρα αυτή δεν θα εμφανίζεται στο κείμενο, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει ως δεδομένο. Πώς μπορώ να δω αν υπάρχει κρυμμένο κείμενο? Από την παράγραφο, την υποενότητα, πάω στο σύμβολο της παραγράφου, που είναι η εμφάνιση όλων. Όπου φαίνονται κενά, φαίνονται διαστήματα προστατευμένα, φαίνονται τα tabs, φαίνονται όλα και το κρυφό κείμενο. Τώρα, αν θέλετε να κάνετε ένα κείμενο μη κρυφό, πάτε πάλι από τη γραμματοσυρά και κάνετε uncheck αυτό. Και πλέον θα σας φαίνεται κανονικά. Πέραν από αυτές τις επιλογές όμως, και ιδιαίτερα όταν έχουμε μετάφραση από μία γλώσσα προς τα αγγλικά προς τα ελληνικά, που τα ελληνικά είναι πιο φλίαρη γλώσσα, πολλές φορές πρέπει να εξοικονομήσουμε χώρο με κάθε κόστος. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πολύ εύκολα από τη γραμματοσυρά πάλι στις επιλογές για προχωρημένους. Εδώ πέρα έχουμε τη δυνατότητα είτε να επεκτείνουμε είτε να συμπυκνώσουμε τη γραφή με τον εξής τρόπο. Επιλέγω καταρχάς εκτεταμένη, αν θέλω να πιο εκτεταμένη. Αυξάνω και μειώνω την έκταση των γραμμάτων και βλέπω ότι αν πατήσω OK γίνεται πιο εκτεταμένη. Αντίστοιχα, αν θέλω να την κάνω συμπυκνωμένη, επιλέγω το πόσο θέλω να είναι συμπυκνωμένη. Βλέπετε και εδώ πέρα αλλάζει παράλληλα, μπορείτε να δείτε πώς θα σας βγει. Και μπορώ να το συμπυκνώσω. Τώρα, ένα κείμενο συμπυκνωμένο, συνήθως μέχρι το 0,5% διαβάζεται αρκετά καλά. Ιδάλλως μετά αρχίζει και γίνεται πολύ συμπυκνωμένο και μπορεί τα γράμματα και στην εκτύπωση, αν είναι προς εκτύπωση στο έγγραφο, να μην είναι τόσο ευανάγνωστα. Οπότε κρίνετε ανάλογα και επιλέγετε αυτό που θέλετε. Όλες αυτές τις μορφοποιήσεις εννοείται μπορούν να γίνουν και σε πλαίσια κειμένου και σε πίνακες, σε οτιδήποτε. Τώρα προχωράμε στη διπλανή ενότητα, η οποία είναι η ενότητα της παραγράφου. Εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε επιλογές όπως προσθήκη κουκίδων, είτε την προεπιλογή που είναι απλά η κουκίδα, είτε να επιλέξετε διαφορετικές κουκίδες. Όποια από αυτές θέλετε, ανάλογα και με το source και το target σας. Μπορείτε να επιλέξετε αρρύθμιση από τα πολλά είδη που υπάρχουν εδώ πέρα. Όπως επίσης και να αλλάξετε τη λίστα, τα επίπεδα της λίστας. Δηλαδή, αν έχω 1,1 και θέλω να μπει πιο μέσα η εσοχή και αντίστοιχα. Αν θέλετε να το κάνετε αυτόματα. Ιδάλλως μπορείτε πολύ απλά να το κάνετε να γράψετε 1,1 και να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, μπορούμε να αυξήσουμε και να μειώσουμε την εσοχή, δηλαδή το πόσο μέσα
Θα είναι το κείμενό μας. Βλέπετε εδώ πέρα καθώς το πατάω, πηγαίνει όλο και πιο μέσα. Αυτό δεν ενδείκνυται για να πάτε ένα κείμενο στο κέντρο. Για να πάτε ένα κείμενο στο κέντρο, πολύ απλά πάμε στις επόμενες ρυθμίσεις, οι οποίες είναι η στοίχηση. Για να πάω στο κέντρο, πολύ απλά πατάω στοίχηση στο κέντρο, ή Ctrl και Ε. Αντίστοιχα, υπάρχει η στοίχηση πλήρης, που σημαίνει ότι καθώς γράφω από κείμενο, να πάμε paste. Όσο γράφετε κείμενο, αυτό θα στοιχίζεται πλήρως. Μισό λεπτάκι. Και ουσιαστικά έτσι μπορείτε, όπως είπαμε, να κάνετε ακριβώς τη μορφοποίηση σύμφωνα με το πρωτότυπο. Οπότε εγώ θα έρθω εδώ πέρα να κάνω το paste. Κατά την επικόλληση έχετε την επιλογή είτε να χρησιμοποιηθεί ο ορισμό ή η μορφοποίηση της προέλευσης, δηλαδή από εκεί που προήλθε το κείμενο, είτε να είναι απλό κείμενο, δηλαδή με την πιο απλή μορφοποίηση που υπάρχει στο έγγραφό σας, ή να συγχωνευτεί η μορφοποίηση που αυτό δεν ξέρουμε ακριβώς κάθε φορά το πώς θα γίνει. Εγώ το αντιγράφω ως απλό κείμενο και αν θέλω να κάνω πλήρη στοίχηση, απλά πατάω πλήρη στοίχηση. Και πλέον το κείμενο πάει από τη μία πλευρά της σελίδας εντός των περιθωρίων μέχρι την άλλη. Αυτό γενικά προτιμάται στα έγγραφα. Βέβαια, μπορεί να υπάρχουν και έγγραφα όπως, ας πούμε, MRI, ακτινογραφίες κτλ. Που δεν δίνουν τόσο ιδιαίτερη σημασία στο πώς θα γράφουν, οπότε μπορεί να είναι με απλή στοίχηση. Τώρα υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να έχουμε κείμενο που κόβεται και θέλουμε να το κόψουμε στο τέλος της σελίδας, ας πούμε. Και θέλουμε να το κόψουμε ακριβώς εκεί που κόβεται το source και το target. Έτσι. Και μετά πάει από κάτω σελίδα και θέλουμε ουσιαστικά αυτό να είναι πλήρως στοιχισμένο. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πατώντας Ctrl, Shift και J. Και βλέπετε ότι πλέον έχει γίνει πιο αραιό, αλλά είναι από πάλι πλήρη στοίχηση εντελώς, ακόμα και αν το κείμενο τελειώνει πριν το τέλος του περιθωρίου. Άρα, αυτή είναι η πλήρη στοίχηση. Με το Ctrl, Shift και J γίνεται ακόμα πιο πλήρης, ακόμα και στην τελευταία γραμμή που τελειώνει το κείμενο. Αυτό, όπως είπαμε, ανάλογα το κείμενο που έχετε, στα OCR ενδεχομένως να χρειαστεί, γιατί ειδικά σε συνθήκες, συμβάσεις κτλ. Θα σας κόβετε σίγουρα κάποια πρόταση στη μέση κτλ. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε αυστηρή μορφοποίηση σύμφωνα με το source, το κάνετε και εσείς με αυτόν τον τρόπο. Ιδάλλως, αν απλά θέλετε να κάνετε ένα OCR, όπου απλά το κείμενο να ρέει για να περαστούν και σωστά τα segments, δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό και απλά κόβετε η πρόταση καθώς κάνετε εσείς τη μορφοποίηση και το OCR σας. Τώρα, υπάρχει επίσης η επιλογή του διαστήχου. Το διάστηχο τι είναι? Είναι η διαφορά, το κενό που υπάρχει μεταξύ γραμμών. Αν εγώ πάω και το ορίσω στο 1, είναι πολύ πιο κοντά μεταξύ τους, πολύ πιο πυκνά. Όσο πιο πολύ το αυξάνω, τόσο πιο πολύ μεγαλώνει η απόσταση μεταξύ τους. Τώρα, το πιο ευανάγνωστο για μένα είναι το 1,5, αλλά όπως είπαμε, εσείς ακολουθήσετε τη μορφοποίηση του πρωτοτύπου. Αν είναι 1, θα το βάλετε 1. Επίσης, πολύ σημαντικές επιλογές που υπάρχουν σε αυτή την ενότητα είναι τα περιγράμματα και η σκίαση. Τι κάνουν το καθένα από αυτά? Το περίγραμμα είναι σαν ένας πίνακας χωρίς να είναι ακριβώς πίνακας. Δηλαδή, θα πάω και θα προσθέσω όσα περιγράμματα θέλω, τα οποία δεν μου δημιουργούν πίνακα, αλλά περιβάλλουν το κείμενο με τα εκάστοτε περιγράμματα. Και μπορεί να είναι μέσα σε μια παράγραφο, σε περισσότερες παραγράφους, όπου εγώ κάνω ό,τι αλλαγές θέλω. Τώρα, αυτό στην περίπτωση που έχετε κάποιο κείμενο το οποίο σπίτι σε περίγραμμα και δεν χρειάζεται να κάνετε τη διαδικασία δημιουργίας ενός πίνακα. Η σκίαση τώρα αφορά το πώς θα είναι το background του κειμένου. Βλέπουμε εδώ πέρα, μπορούμε να το κάνουμε κίτρινο, κόκκινο, μπλε, ό,τι θέλουμε, το οποίο σε σχέση με την απλή υπογράμμιση καλύπτει και το ενδιάμεσο κενό του κειμένου. Καλύπτει και τα ενδιάμεσα κενό του κειμένου, ενώ η υπογράμμιση απλά υπογραμμίζει το κείμενο. Οπότε, αν έχετε ένα κείμενο με ενιαίο χρώμα
στην εκάστοτε παράγραφο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τη σκίαση. Τώρα, όπως και στη γραμματοσυρά, στην παράγραφο επίσης υπάρχουν πιο εξειδικευμένες λειτουργίες, όπως το διάστημα πριν και μετά, δηλαδή το διάστημα μετά από μια παράγραφο όταν αλλάζω ουσιαστικά γραμμή και πατάω Enter και πριν. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και από τη διάταξη, που θα τη δούμε πιο μετά ξεχωριστά. Σε αυτό το σημείο επίσης μπορούμε να ορίσουμε διάστημα το οποίο να μην είναι από τις επιλογές αυτές που υπάρχουν εδώ πέρα. Δηλαδή 1,15, 1,52, να το κάνουμε και πολλαπλό. Δηλαδή, εγώ θέλω να το κάνω να είναι 1,25. Και να είναι 1,25, το οποίο δεν υπάρχει εδώ πέρα στις επιλογές. Αυτό μπορείτε να το κάνετε επίσης από τις επιλογές διαστήχου, πάλι ανοίγει το ίδιο παράθυρο. Τώρα, ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο που υπάρχει στην παράγραφο είναι οι στυλοθέτες και τα tabs γενικά. Οι στυλοθέτες και τα tabs, στην μας βοηθούν στο να μορφοποιήσουμε το κείμενο χωρίς να χρησιμοποιούμε πολλά spaces. Εγώ μπορεί να θέλω αυτό το κείμενο να το μεταφέρω σε αυτό το πέρα το σημείο. Αλλά χωρίς να θέλω να μετακινήσω ολόκληρη την ισοχή. Γιατί μετά θα μου χαλάσει ενδεχομένως η μορφοποίηση του από κάτω κειμένου, άμα πρόκειται για πρόταση. Αν πούμε εγώ αυτό εδώ πέρα. Θα μετακινήσω, μετακινείται όλο μαζί. Αλλά εγώ θέλω μόνο η πρώτη γραμμή να έχει μετακινηθεί. Μπορώ να πατήσω πολλαπλά spaces, όπως βλέπετε εδώ πέρα, αλλά αυτό κάνει πολύ πιο δύσκολη την μορφοποίηση στην περίπτωση που ο επιμελητής διορθώσει κάτι. Θα πρέπει να κάνει spaces ξανά. Ένας πολύ απλός τρόπος να κάνουμε τη μετακίνηση που θέλουμε είναι να πατήσουμε το tab, ένα tab, το οποίο αυτόματα δημιουργεί μία ισοχή. Εμείς αυτή την ισοχή μπορούμε να την επεξεργαστούμε, πατώντας μία φορά πάνω στον χάρακα και βλέπετε ότι εμφανίζεται ένας δείκτης, ένας στυλοθέτης. Το λέγεται στυλοθέτης. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, θα το κάνω. Το zoom. Αυτός εδώ πέρα ο στυλοθέτης, όπου τον μετακινώ, εφόσον έχω tab, μετακινεί και το κείμενο. Άρα, εγώ μπορώ μέσω του στυλοθέτη, αντί να πατάω 500 κενά διαστήματα, να κάνω tab και στυλοθέτης εκεί που θέλω. Τώρα, οι στυλοθέτες έχουν περισσότερες επιλογές από απλά αυτήν. Έχω την επιλογή να μετακινήσω το κείμενο στο κέντρο ενός στυλοθέτη, δηλαδή είτε από την παράγραφο και στυλοθέτες, είτε δημιουργώντας ένα στυλοθέτη και κάνοντας διπλό κλικ πάνω του, εγώ μπορώ να έρθω και να πατήσω στοίχηση αριστερά στο κέντρο ή δεξιά, που σημαίνει ότι το κείμενο αυτό με το tab θα μου στοιχιστεί αντίστοιχα δεξιά ή αριστερά του tab. Αν πατήσω στο κέντρο, θα δω ότι ουσιαστικά το κείμενο μου είναι στο κέντρο του tab. Όπου και να το μετακινήσω, μένει στο κέντρο. Επίσης, αντίστοιχα, αν το κάνω δεξί το tab, το κείμενο θα βρίσκεται πάντα δεξιά του στυλοθέτη. Οπότε, αν εγώ έχω μια ημερομηνία ενδεχομένως, την πούμε 2 Αυγούστου 2022, μπορώ να το κάνω έτσι. Μπορώ να το κάνω και με δεξιά στοίχηση, αλλά μπορεί να χρειαστεί να έχω μέσα στην ίδια γραμμή και κάτι άλλο, όπως ας πούμε σύμβαση εργασίας και να πρέπει να βάλω το κείμενο από την αντίθετη πλευρά. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, για να μην χρησιμοποιούμε πολλά κενά και να κάνουμε πιο δύσκολη τη μορφοποίηση, με ένα tab μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Επαναλαμβάνω, είτε με διπλό κλικ πάνω στο tab, εφόσον το έχουμε δημιουργήσει, και επιλέγουμε στοίχηση αριστερά στο κέντρο ή δεξιά, ως προς το tab, ή από την παράγραφο πατάμε στυλοθέτες. Και τα ορίζουμε ακριβώς τα ίδια από εδώ. Τώρα, στην περίπτωση που έχουμε 500 στυλοθέτες, οι οποίοι μεταφέρονται και κατά την αλλαγή της γραμμής, δηλαδή, αν εγώ πατήσω Enter, η επόμενη γραμμή θα έχει πάλι τους ίδιους στυλοθέτες. Για να μην κάθομαι και τους γράφω έναν, δηλαδή κάθομαι, μετακινώ το στυλοθέτη εκτός χάρακα και φεύγει, μπορώ με διπλό κλικ πάνω στο στυλοθέτη να κάνω απαλληφή όλων, που σημαίνει ότι θα μου διαγραφούν όλοι οι στυλοθέτες από αυτή τη γραμμή. Εδώ πέρα πλέον δεν υπάρχουν, ενώ εδώ έχουν εξακολουθήσει να υφίστανται.
Μπορώ επίσης να επιλέξω συγκεκριμένα κείμενο, αν δεν θέλω να έχω καθόλου στυλοθέτες, και να πατήσω παλιφθεί όλων και πλέον να μην υπάρχουν καθόλου στυλοθέτες. Βλέπετε εδώ πέρα όπου και να πατήσω, κανένα στυλοθέτης. Μέχρι εδώ, πώς σας φαίνεται, κάτι που θέλετε να εξηγήσω περαιτέρω, κάποια πορεία? Ωραία. Χαίρομαι. Λοιπόν, οπότε το σημαντικότερο μέχρι τώρα είναι η χρήση στυλοθετών, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο από το να πατάμε πολλά κενά. Είναι λάθος να πατάμε πολλά κενά. Με το tab γίνεται πολύ πιο εύκολη η μορφοποίηση. Τώρα, όταν μεταφέρουμε στοιχεία όπως σφραγίδες, υπογραφές, QR codes, χαρτόσημα κτλ., υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που τα μεταφέρουμε. Όταν υπάρχει μια σφραγίδα, η οποία είναι και ευανάγνωστη μάλιστα, ήθιστε να ανοίγουμε αγγείλη, να γράφουμε τίθεται σφραγίδα και να μεταφράζουμε τη σφραγίδα. Ας πούμε, τίθεται σφραγίδα, πάνω κάτω τελεία, F2, θησιών. Τίθεται σφραγίδα, ελληνική, δημοκρατία, Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Οπότε, όταν έχουμε μια σφραγίδα, τη μεταφέρουμε με αυτόν τον τρόπο. Είτε κάνουμε OCR, είτε μετάφραση. Αντίστοιχα, για την υπογραφή που είναι το πιο απλό, απλά γράφουμε είτε την υπογραφή. Αν έχουμε κάποιο λογότυπο, γράφουμε επίσης το λογότυπο. Και άμα το λογότυπο φωτογράφεται κάτι, μπορούμε να το μεταγράψουμε όπως McDonald's. Δεν χρειάζεται να το μεταφράσουμε. Μπορούμε ενδεχομένως, αν θέλουμε να το μεταφράσουμε, να το μεταφέρουμε αρχικά στην source γλώσσα, όπως F2 θησιών, όπως θησιών. Μετά, μέσα στην παρένθεση, να γράψουμε F2 θησιών. Αυτό το συναντάτε πιο σπάνια, δηλαδή απλά και μόνο τίθεται λογότυπο να βάλετε, είστε καλυμμένοι, εκτός αν είναι τόσο σημαντικό που θα σας έχει δοθεί αντίστοιχη οδηγία. Και μετά έχουμε και τους γραμμοκώδικες, όπου απλά γράφουμε τίθεται γραμμοκώδικας ή αντίστοιχα τίθεται κωδικός QR. Με αυτόν τον τρόπο τα μεταφέρουμε. Τώρα, ας πούμε, άμα είχαμε εδώ πέρα μία σφραγίδα και μία υπογραφή, για να μπω στην επόμενη ενότητα, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε έναν πίνακα από την εισαγωγή και εισαγωγή πίνακα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να τα παραθέσουμε ακριβώς με τον τρόπο που μας φαίνονται στο source. Εδώ πέρα, ας πούμε, επειδή ενδεχομένως έχουμε ένα όνομα, μια σφραγίδα και μια υπογραφή, μπορούμε να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο και μετά να έχουμε την επεξεργαστούρα του πίνακα, ώστε να μην έχει περιγράμματα. Άρα, εφόσον δεν έχει περιγράμματα, δεν θα μας εμφανιστούν στην εκτύπωση και απλά θα μας φαίνεται αυτό. Άρα, εγώ μπορώ να το φέρω και πιο κοντά, ανάλογα με το τι μορφοποίηση έχω. Εδώ πέρα θα μπορούσε, ας πούμε, από πάνω να έχει μία πιστοποίηση υπογραφής του γνησίου της υπογραφής. Άρα, εγώ θα έρθω και θα προσθέσω από τον πίνακα πάνω τη διάταξη εισαγωγή πάνω μια σειρά και να κάνω πιστοποίηση του γνησίου της υπογραφής. Συνήθως μετά, όταν έχουμε κάτι τέτοιο, όπως πιστοποίηση του γνησίου της υπογραφής, επειδή υπάρχει μετά και σφραγίδα και υπογραφή του εκτελούντος την πιστοποίηση, συνήθως είναι με αυτή τη μορφή. Άρα, χρησιμοποιώντας πίνακες, μπορούμε να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο πολύ πιο εύκολο από το να μεταβόμαστε με tab ή με κενά αντληστήματα. Όπως είπαμε, μπορούμε μετά από τη σχεδίαση πίνακα να έρθουμε και απλά να αφαιρέσουμε τα περιγράμματα, ώστε να είναι με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, αν εγώ θέλω να είναι πιο κοντά τα λέξεις, βλέπετε εδώ πέρα μέχρι κάποιο σημείο πάει κοντά, μετά πάει από κάτω. Μπορώ να χρησιμοποιήσω
τις επιλογές που υπάρχουν στη διάταξη σελίδας, η οποία είναι η 5η καρτέλα. Από εδώ έχω κάποιες πάρα πολύ σημαντικές ρυθμίσεις όσον αφορά τη μορφοποίηση, όπως οι εσοχές και τα διαστήματα πριν και μετά. Πάμε αρχικά να δούμε τις εσοχές. Θα δείξω τα περιγράμματα. Και αν θέλω αυτό το κείμενο να είναι όσο το δυνατό πιο κοντά γίνεται στο δίπλα κελί, το μόνο που έχω να κάνω είναι να μειώσω ή να αυξήσω την εσοχή. Μείον σημαίνει ότι μπορεί το κείμενο να πάει πιο πολύ προς τα μέσα. Βλέπετε εδώ πέρα, μπορώ να το πλησιάσω πλέον. Και τρώγεται και όλο αυτό το κείμενο με το έχω πολύ αυξημένο. Δηλαδή, αν το κάνω 0,3, 0,4, θα δείτε ότι μπορώ να το πάω όλο και πιο μέσα και το κείμενο θα κρύβεται. Συνήθως, για να μην κρύβεται το κείμενο, μια ιδανική ρύθμιση εσοχής είναι στο 0,05 με 0,07. Για να έχετε όσο το δυνατό περισσότερη στοίχηση γίνεται, πιο κοντά στο διπλανό κελί, χωρίς να κρύβεται το κείμενο. Αυτό είναι το 0,05, το 0,07 είναι έτσι. Μπορώ να πλησιάσω ακόμα περισσότερο. Αντίστοιχα εδώ πέρα, κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μπορείτε να κάνετε copy-paste τις τιμές. Και να το φέρω αυτό ακόμα πιο κοντά. Οπότε με αυτόν τον τρόπο να έχω εξασφαλίσει ότι είναι όσο πιο κοντά στους όρους γίνεται αυτό που έχω δημιουργήσει. Τώρα, κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε από την διάταξη είναι να αυξήσουμε το διάστημα πριν και μετά. Βλέπετε εδώ πέρα ότι όταν εγώ πατάω Enter, πάω να γράψω κείμενο, υπάρχει μια απόσταση μεταξύ των δύο. Αυτό συμβαίνει επειδή μετά υπάρχει διάστημα 10 στροφών. Αυτό σημαίνει ότι όσο μεγαλύτερο το διάστημα, τόσο πιο πολύ αυξάνεται η απόσταση μεταξύ των δύο γραμμών. Στο 0 είναι όσο πιο κοντά γίνεται. Αντίστοιχα, μπορώ να μειώσω και την απόσταση πριν. Δηλαδή, αν αυξήσω την απόσταση πριν, αυτό εδώ πέρα απομακρύνεται από το πάνω του. Αν αυξήσω την απόσταση μετά, η γραμμή αυτή απομακρύνεται από την επόμενη γραμμή. Οπότε, αντί να πατάτε Enter, το οποίο έχει μια συγκεκριμένη απόσταση προκαθορισμένη, για να σας βολεύει μπορείτε να πατάτε το πριν και μετά, όπου μπορείτε να προσθέσετε και δεκαδικούς αριθμούς, ας πούμε 3,5. Κάνω 3, ας πούμε. Οπότε 3 πριν και μετά, ούτως ώστε να έχει τη συγκεκριμένη απόσταση που θέλουμε εμείς. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο, αν έχετε συμβάσεις οι οποίες είναι πολλές σελίδες και θέλετε να είναι ακριβώς η ίδια σελιδοποίηση, μπορείτε να ξεκλέψετε από το κείμενο, δηλαδή να ρυθμίσετε συγκεκριμένο διάστημα πριν και μετά, ώστε να είναι λίγο πιο κοντά, για να μην χρειαστεί να βάλετε Enter, να αλλάξετε γραμμή. Αντίστοιχα, μπορείτε να το συνδυάσετε και με το διάστημα, όπου αντί να το ορίσετε σε 2 ενδεχομένως που να είναι μέσα στο source, να το κάνετε 1,5 ή 1 και να ρυθμίσετε και αυτά να είναι στο 6, ας πούμε, και να γλιτώσετε χώρο χωρίς να βάλετε Enter. Τώρα, θα πούμε λίγο περισσότερο για τους πίνακες πιο αναλυτικά. Όπως είπαμε, μπορούμε από την εισαγωγή να αποκτήσουμε πίνακες με όσο κελιά θέλουμε. Η προεπιλογή από εδώ είναι 10 κελιά οριζόντια και 8 κάθετα. Από εδώ πέρα, χρησιμοποιώντας τις επιλογές της σχεδίασης πίνακα και της διάταξης, οι οποίες είναι μόνο που πατάμε πάνω σε πίνακα, εμφανίζονται, μπορείτε να παραμετροποιήσετε το πώς σας εμφανίζεται. Ας πούμε, εγώ θέλω αυτά τα 3 κελιά εδώ πέρα να μου είναι ενωμένα. Για να μπορέσω να γράψω ενιαίο κείμενο, πολύ απλά πατάτε συγχώνευση κελιών και συγχωνεύονται. Μπορώ να ενώσω μετά αυτά τα κελιά, έτσι ώστε να είναι ακριβώς όπως μου εμφανίζονται στο source μου. Οπότε με αυτόν τον τρόπο εγώ έρχομαι και πληκτρολογώ, βάζω τις πληροφορίες μου μέσα και μπορώ να παραμετροποιήσω το πώς εμφανίζονται. Τώρα μπορώ επίσης να διαιρέσω κελιά. Δηλαδή, έστω ότι σε αυτό εδώ πέρα το κελί που έχω ενώσει 4, θέλω να επανέλθει όπως ήταν πριν. Πολύ απλά θα πατήσω διαίρεση κελιών και θα ορίσω τον αριθμό στυλών που θέλω, στήλες ενδεκάθετες, και τον αριθμό γραμμών, δηλαδή οριζόντια. Και κάνοντας το 2x2, ας πούμε, επανέρχεται στην αρχική του μορφή.
Αντίστοιχα αυτό μπορεί να θέλω να είναι σε 3 στήλες. Άρα θα επιλέξω 3, αριθμός γραμμών 1 και θα γίνει με αυτόν τον τρόπο. Τώρα κάτι άλλο που γίνεται με τους πίνακες είναι ότι όταν θέλω να μετακινήσω τις γραμμές πινάκων, εδώ πέρα μεταξύ στυλών, πρέπει να επιλέξω μόνο αυτές που θέλω. Ιδάλλως θα μου μετακινηθούν όλες όσες βρίσκονται στην ίδια στοίχηση. Βλέπω εδώ πέρα ότι μετακινώντας αυτή τη γραμμή μου μετακινούνται όλες. Εγώ όμως το μόνο που θέλω είναι να μου μετακινηθεί αυτή εδώ πέρα. Άρα επιλέγω τα 2 κελιά που βρίσκεται ενδιάμεσα η γραμμή και τη μετακινώ εκεί που θέλω χωρίς να επηρεαστεί η μορφοποίηση των ανωτέρων ή των από κάτω. Άρα έρχομαι και μπορώ πολύ εύκολα να τα μετακινήσω όπως θέλω. Αντίστοιχα, κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε στα κελιά, αν έχουμε κελιά τα οποία τα έχουμε χαλάσει το πώς είναι και θέλουμε να τα ξαναφτιάξουμε όπως πριν, με ίσες αποστάσεις μεταξύ τους, μπορώ να επιλέξω τις γραμμές που θέλω και να επιλέξω εδώ πέρα στα πλαίσια αυτά να μου γίνει κατανομή στυλών. Κατανομή στυλών σημαίνει ότι κατανέμονται ισόποσα ως προς το μέγεθος του πίνακα. Άρα επανέρχονται στην αρχική τους μορφή. Επίσης, όταν έχω γραμμές που είναι σε διαφορετικό μήκος, μπορώ να κάνω κάτι αντίστοιχο, το οποίο είναι κατανομή γραμμών, να επιλέξω όσες θέλω και πατώντας κατανομή γραμμών μου γίνονται όλες στο ίδιο ύψος. Κατά μέσο όρο μεταξύ τους, δηλαδή πώς είναι. Τώρα, αν εγώ θέλω να μικρύνω το ύψος τους, πολύ απλά πάω και ρυθμίζω το ύψος γραμμής πίνακα εκεί πέρα που θέλω. Αντίστοιχα, μπορώ να αυξήσω ή να μειώσω το μέγεθος των στυλών από εδώ. Αν αυτό δεν το συστήνω, γιατί όπως βλέπετε παραμορφώνεται ο πίνακας στη το Plex. Άρα, προσαρμογή μήκους μεγέθους στυλών. Επίσης, αν έχετε έναν πίνακα τον οποίο θέλετε να τον έχετε σε συγκεκριμένη στοίχηση, ας πούμε αυτόν αν θέλουμε να είναι στο κέντρο, πολύ απλά επιλέγετε όλον το πίνακα από αυτό το πέρα το σημείο, που είναι το γαλάκι, και πατάτε στοίχηση στο κέντρο. Μόνο όταν επιλέξετε ολόκληρο τον πίνακα γίνεται στοίχηση στο κέντρο ή δεξιά-αριστερά. Ιδάλλως, αν επιλέξετε μόνο συγκεκριμένο κελί, θα γίνει στοίχηση μέσα στο συγκεκριμένο κελί. Άρα, όταν επιλέγετε τη στοίχηση του πίνακα, πρέπει να τον επιλέξετε όλο μαζί. Τώρα, αν εγώ θέλω αυτός ο πίνακας να είναι στο μέγεθος των περιθωρίων, πολύ απλά πατάω αυτόματη προσαρμογή παραθύρου. Οπότε μου προσαρμόζεται στο πλάτος που είναι τα περιθώρια. Αν εγώ, ας πούμε, είχα περιθώρια μεγαλύτερα, εδώ πέρα, ας πούμε, να το κάνω διάταξη περιορισμένα, μου γίνεται αυτόματη προσαρμογή στα περιθώρια στην αλλαγή. Αντίστοιχα, εδώ πέρα που δεν έχει γίνει αυτή η προσαρμογή, μπορώ να πατήσω από τη διάταξη πάλι αυτόματη προσαρμογή παραθύρου και με προσαρμόζεται στο μέγεθος του παραθύρου. Επίσης, κάτι που μπορούμε να κάνουμε από την καρτέλα της διάταξης του πίνακα είναι να προσαρμόσουμε τη στοίχηση του κειμένου όχι μόνο κέντρο αριστερά-δεξιά, αλλά και ως προς το σε ποιο σημείο του κελιού θα βρίσκεται. Ας πούμε, αυτό το κείμενο το βρίσκεται κέντρο και πάνω. Μπορώ να το κάνω στοίχηση στο κέντρο, πλήρη, και μπορώ να το κάνω στοίχηση κάτω και στο κέντρο. Αντίστοιχα, κάτω αριστερά, κάτω δεξιά, και με αυτόν τον τρόπο να παραμετροποιήσω το πού ακριβώς θα βρίσκεται το κείμενο. Αυτό μόνο στα πλαίσια ενός πίνακα. Τώρα, αν θέλω να προσθέσω και γραμμές ή στήλες, πολύ απλά εισαγωγή πάνω, εισαγωγή κάτω, δεξιά-αριστερά και μου προστίθενται στήλες. Ή, αν έχετε την έκδοση του Word του 2019, μπορείτε να πάτε ενδιάμεσα από 2 γραμμές ή 2 στήλες και να πατήσετε συν. Και σας περνάει μετά την αντίστοιχη στήλη. Γραμμή, Κάθετα επίσης, ορισμένες φορές σας αφήνει να κάνετε και προσθήκη στήλης με αυτόν τον τρόπο. Το πιο συνηθισμένο όμως είναι το κάθετο. Τώρα, αν θέλω να διαγράψω μία στήλη γραμμή, πολύ απλά την επιλέγω ολόκληρη, με τον cursor να δείχνει προς τα αριστερά και δεξί κλικ διαγραφή γραμμών. Ιδάλλως, τη μαρκάρω και πατάω διαγραφή στυλών. Τώρα μου διαγράφει καλώς ο πίνακας. Διαγραφή στυλών.
Ναι, τώρα δεν ξέρω τι διαγράφω. Πίνακα, OK. Συνήθως απλά επιλέγουμε αυτό που θέλουμε και το διαγράφουμε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, ως προς τα περιθώρια, πέραν από τα συγκεκριμένα περιθώρια που έχω εδώ πέρα ως προεπιλογές, μπορώ να κάνω και προσαρμοσμένα. Δηλαδή, να έρθω και να δείξω εγώ το πόσο θέλω να είναι το περιθώριο πάνω-κάτω με παραμετροποιημένους αριθμούς, σύμφωνα με το τι πιστεύω εγώ ότι ταιριάζει πιο πολύ στο κείμενο. Άρα, εδώ πέρα, από τη διάταξη και από τα προσαρμοσμένα περιθώρια, μπορώ να έρθω και να κάνω ό,τι αλλαγές θέλω. Επίσης, μπορώ να κάνω οριζόντιο ή κάθετο προσανατολισμό και από εδώ. Στη δίπλα καρτέλα μπορώ να ορίσω και το μέγεθος. Πολλές φορές τυχαίνει το προεπιλεγμένο μέγεθος να είναι, αντί για Α4, να είναι letter ή legal, το οποίο είναι αρκετά κοντά στο Α4, αλλά είναι λίγο πιο μικρό. Οπότε, να σιγουρεύεστε πάντα ότι η προεπιλογή σας είναι το Α4, γιατί είναι πιο συνηθισμένο μέγεθος σε ένα κείμενο. Τώρα προχωράμε στα πλαίσια κειμένου ή αλλιώς text boxes, τα οποία τα κάνετε από την εισαγωγή και πλαίσιο κειμένου. Καλό θα είναι να τα αποφεύγετε. Είναι πολύ εύκολο να εισαγάγετε ένα text box και να το μετακινήσετε όπου θέλετε για να είναι μορφοποίηση ίδια. Όμως, επειδή πολλές φορές τις εκτυπώσεις δεν περνάνε σωστά ή αποκρύπτεται το κείμενο, καλό θα είναι να τα αποφεύγετε. Αλλά μια και έχουμε ένα text box, μπορούμε να πούμε ότι σε ένα text box μπορούμε να έχουμε τις ίδιες μορφοποίησεις όπως έχουμε γενικά στο κείμενό μας. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα του κειμένου, να βάλουμε κάποια σκίαση, να αλλάξουμε το περίγραμμα ή να το αφαιρέσουμε εντελώς. Και πολύ σημαντικό, μπορούμε να αλλάξουμε και την κατεύθυνση του κειμένου, να το κάνουμε, ας πούμε, οριζόντια και να είναι με αυτόν τον τρόπο. Που μπορεί να βοηθήσει αυτό, αν έχετε κάποιο γραμμοκώδικα, ο οποίος έχει τεθεί οριζόντια, να πάτε και να γράψετε κάθετα τι θέτε ο γραμμοκώδικας και τους αριθμούς του γραμμοκώδικα. Και να πάτε να έρθετε και να το βάλετε εκεί πέρα που είναι. Όπως είπαμε, καλό θα είναι να αποφεύγετε, αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις μπορείτε να το ρισκάρετε και να βάλετε. Απλά όχι πολλά δεδομένα σε ένα text box, δηλαδή κάτι τέτοιο, όπως το γνήσιο της υπογραφής. Είναι πολύ προτιμότερο να δημιουργήσετε έναν πίνακα και να το ορίσετε εσείς έτσι όπως θέλετε, παρά να κάνετε πλαίσιο κειμένου. Γιατί μετά και η στοίχηση σε σχέση με το υπόλοιπο κείμενο με ένα text box χαλάει. Γιατί εγώ το text, όπως βλέπετε εδώ πέρα, μου έχει περάσει το μισό πάνω και το μισό κάτω. Και θα πρέπει να έρθω εγώ μετά και να το ξαναορίσω να είναι εκεί που θέλω. Και με κάθε αλλαγή μπορεί πάλι να μου χαλάει. Οπότε, όπως είπαμε, τα περιορίζετε όσο το δυνατό περισσότερο. Επίσης, κάτι που μπορείτε να κάνετε για να μιμηθείτε κάπως το πλαίσιο κειμένου, να μετακινήσετε έναν πίνακα με συγκεκριμένο τρόπο εκεί που θέλετε. Ανάμεσα σε κείμενο, πριν και μετά από κείμενο και να γίνει έτσι. Βέβαια, αυτό έχει και τα αρνητικά του, ότι μετά πρέπει να κάνετε αποκοπή τον πίνακα, αν θέλετε να τον βάλετε τίποτα πριν. Να πρέπει να το κάνετε διατήρηση μορφωτικής προέλευσης και ολόκληρη διαδικασία. Αλλά στην τελική, άμα πρέπει να το κάνετε όπως και τίποτε, μπορείτε, επιλέγοντας τον ολόκληρο, να το μετακινήσετε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ πέρα. Και να τον αφήσετε εκεί που πιστεύετε εσείς. Επίσης, κάτι άλλο για τα text boxes είναι ότι μπορείτε να προσθέσετε κάποιον πίνακα. Μπορείτε να κάνετε δηλαδή ό,τι μορφοποίηση θα κάνετε και σε ένα κανονικό κείμενο. Μπορώ εγώ να έρθω εδώ πέρα και να προσθέσω έναν πίνακα. Έτσι, και να αρχίσω να τον επεξεργάζομαι. Αλλά όπως είπαμε, μετρημένο το text box. Τώρα πάμε να δούμε κεφαλίδες και υποσέλιδα. Κεφαλίδες και υποσέλιδα τα χρησιμοποιούμε ως επιτοπλίστων για να προσθέσουμε αριθμούς σελίδας ή για να προσθέσουμε επαναλαμβανόμενες πληροφορίες. Αν, ας πούμε, εγώ έχω σε κάθε σελίδα μία υπογραφή στο πάνω μέρος, προκειμένου να τη γράφω κάθε φορά και να αυξήσω και τα περιθώρια έτσι ώστε να τη πιάνει, πολύ απλά χρησιμοποιώ την κεφαλίδα, θα γράφω επίθετη σελίδα ή επίθετη υπογραφή.
Στην περίπτωση που υπάρχει και κάποιο λογότυπο, μπορώ πολύ απλά να γράψω και να πείτε το λογότυπο. Και αυτό κάθε φορά που αλλάζει η σελίδα, θα μου επανήλυτα. Μπορώ επίσης να αυξήσω και να μειώσω το μέγεθος της κεφαλίδας. Να το κάνω πιο ψηλά και πιο χαμηλά. Οι κεφαλίδες πάντα βρίσκονται στα περιθώρια. Άρα, εγώ πολύ απλά πατώντας πάνω στα περιθώρια της σελίδας, μπορώ να μπω μέσα στην κεφαλίδα και στο υποσέλιδο. Ιδάλλως, από την εισαγωγή, κεφαλίδα και υποσέλιδο, αριθμό σελίδας, για να προσθέσω κατευθείαν αυτό που θέλω. Τώρα, η κεφαλίδα και το υποσέλιδο είναι ανεξάρτητα μεταξύ τους. Δηλαδή, εγώ εδώ πέρα μπορώ να έρθω και να προσθέσω αριθμό σελίδας. Με αυτόν τον τρόπο. Και έχω πολλές και διάφορες επιλογές, όπου αυτόματα μου αλλάζει μετά εμένα πώς θα φαίνεται η σελίδα μου, ο αριθμός σελίδας. Ας πούμε, να βάλουμε κάτι απλό, εδώ πέρα. Οπότε, έχω στην κεφαλίδα ό,τι θέλω, χωρίς να επηρεάζει το τι έχω στον αριθμό σελίδας. Τώρα υπάρχουν περιπτώσεις όμως που εγώ έχω σε κάποιες σελίδες, ειδικά με ένα μπρος-πίσω, σφραγίδα στην μπροστινή όψη και στην πισινή όψη δεν υπάρχει σφραγίδα. Αυτό που κάνω σε αυτές τις περιπτώσεις είναι από τη διάταξη να χρησιμοποιήσω τις ενότητες. Τι είναι οι ενότητες? Οι αλλαγές εδώ πέρα μου δίνουν την επιλογή είτε να εισαγάγω μια νέα σελίδα, όπως εδώ πέρα, είτε να κάνω μια πλήρη αλλαγή σελίδας και ενότητας, που σημαίνει ότι όταν κάνω αλλαγή σελίδας και ενότητας, μπορώ να έχω τη δυνατότητα να αλλάξω το τι υπάρχει στην κεφαλίδα. Μπορώ δηλαδή να τα κάνω να μην συνδέονται οι δύο ενότητες. Πώς φαίνεται η ενότητα? Από την εμφάνιση όλων, πάω στην τελευταία γραμμή της εκάστοτε σελίδας και βλέπω αν υπάρχει κάποια αλλαγή. Εδώ πέρα υπάρχει αλλαγή ενότητας, εδώ υπάρχει απλή αλλαγή σελίδας. Όπως είπαμε, στην απλή αλλαγή σελίδας, η κεφαλίδα και το υποσέλιδο είναι αλληλοεξαρτώμενα. Αν θέλω να κάνω όμως αλλαγή ενότητας, έχω τη δυνατότητα να αλλάξω την κεφαλίδα. Ας πούμε, εδώ πέρα δεν θέλω να υπάρχει λογότυπο, άρα από την κεφαλίδα και υποσέλιδο θα διαγράψω το σύνδεση στο προηγούμενο και από τα δύο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο εγώ μπορώ να διαγράψω ό,τι υπάρχει εδώ πέρα, χωρίς να μου αλλάξει το τι υπάρχει στην προηγούμενη ενότητα. Βλέπετε εδώ πέρα, στην προηγούμενη ενότητα εξακολουθούν να υπάρχουν αυτά που υπήρχαν. Τώρα εγώ εδώ πέρα μπορώ να έρθω και να γράψω ό,τι θέλω, χωρίς να επηρεάζει το τι εμφανίζεται στην προηγούμενη ενότητα. Να έχω και στο υποσέλιδο και να προσθέσω αριθμό σελίδας πάλι ή κάποιο άλλο στοιχείο. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Άρα, τώρα έχω δύο ανεξάρτητες ενότητες, στην οποία η μία μεν έχει αυτή τη σελιδοποίηση και αυτή την κεφαλίδα και η άλλη έχει κάτι εντελώς διαφορετικό. Πολύ προσοχή, αν θέλετε να κάνετε κάτι τέτοιο, είναι να πενοποιήσετε το σύνδεση στην προηγούμενη. Τώρα έχετε επίσης την επιλογή, όταν έχετε μια πρώτη σελίδα που δεν θέλετε να έχετε αρρύθμιση, να επιλέξετε διαφορετική πρώτη σελίδα, ώστε στην πρώτη σελίδα του κειμένου σας, εσείς να έχετε ανεξάρτητες κεφαλίδες και υποσέλιδα. Συνήθως, ας πούμε, σε ισολογισμούς, συμβάσεις κτλ., η πρώτη σελίδα δεν αριθμείται, έτσι το έχουν ορίσει, οπότε πατώντας διαφορετική πρώτη σελίδα, πάντα η πρώτη σας σελίδα θα έχει διαφορετική μορφοποίηση στις κεφαλίδες και στη υποσέλιδα. Οπότε εδώ πέρα μπορείτε να προσθέσετε ό,τι θέλετε και να έχετε παρόλα αυτά σκέτη αλλαγή σελίδας χωρίς και ενότητα και να πληκτρολογήσετε ό,τι θέλετε και να φαίνεται μόνο στην πρώτη σελίδα. Άρα όλα αυτά είναι από την κεφαλίδα και υποσέλιδα. Τώρα πάμε στην μορφοποίηση παραγράφου ως προς τις ενδιάμεσες ενότητες, όπως αλλαγές, επόμενη σελίδα συνεχόμενη.
Συνεχόμενη αλλαγή είναι μία ενότητα η οποία αλλάζει μέσα σε μία σελίδα. Δηλαδή, εδώ πέρα εγώ έχω μία ενότητα συγκεκριμένη και εδώ αυτή η ενότητα αλλάζει. Αυτό μπορεί να θέλετε να το κάνετε για να αλλάξετε εσοχές. Βλέπετε εδώ πέρα εγώ μπορώ να αλλάξω την εσοχή. Χωρίς αυτό να έχει αντίκτυπο στο τι εμφανίζεται στην προηγούμενη ενότητα μέσα στην ίδια σελίδα. Όμως, αν έχω πολλές αλλαγές ενωτήτων και είναι συνεχόμενες και όχι απλά αλλαγή ενότητας στην επόμενη σελίδα, αυτό πολλές φορές κάνει πολύ πιο δύσκολη τη μορφοποίηση, γιατί ουσιαστικά αυτή η αλλαγή ενότητας, όταν εγώ πάω να τη διαγράψω, δεν θα διαγράφεται και απλά θα μεταφέρεται στην προηγούμενη. Δηλαδή, αυτή εδώ πέρα την ενότητα, άμα εγώ θέλω να τη διαγράψω και έχω πάρα πολλές, πολύ απλά δεν θα μου διαγραφεί και θα μου χαλάσει μετά τη μορφοποίηση. Και πολύ πιθανό να πρέπει να κάτσω να την ξανακάνω από την αρχή τη μορφοποίηση. Άρα, δεν προτιμούμε τις αλλαγές τις συνεχόμενες, όπως επίσης δεν προτιμούμε και τη δημιουργία στυλών, γιατί δυσχεραίνουν κατά πολύ το πώς μπορούμε να κάνουμε τη μορφοποίηση. Γιατί πάντα χρησιμοποιούνται για αυτό το λόγο αλλαγές ενωτήτων, οι οποίες μετά, αν εγώ θέλω να τις αλλάξω και έχει προς το πολύ μορφοποίηση το κείμενο, θα πρέπει να καταβάλω τεράστια προσπάθεια για να απαλλαγώ από τις αλλαγές ενωτήτων. Οπότε, προτιμάτε όταν έχετε τέτοιου είδους μορφοποίηση να κάνετε εισαγωγή πινάκων. Είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο απλό μετά για το άτομο που θα έρθει να κάνει τη μετάφραση ή την επιμέλεια. Γιατί όπως είναι σημαντική και η μετάφραση σε ένα κείμενο, έτσι είναι σημαντική και η μορφοποίηση, ώστε να είναι ίδιο το source με το target. Να είναι όμορφο το αποτέλεσμα αυτό. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να σας πω όσον αφορά αυτά. Τώρα, ό,τι απορίες έχετε, μου τις λέτε. Κάτι που γνωρίζετε εσείς και θέλετε να πείτε, κάτι που σας δυσκολεύει, κάτι που θέλετε να ξαναπούμε. Μπορείτε να βρείτε στο chat, είτε να σηκώσετε το χέρι σας. Ωραία, δεν βλέπω κάποια απορία. Να ξέρετε ότι η μαγνητοσκόπηση θα είναι διαθέσιμη, όπως επίσης και η παρουσίαση. Θα σας στέλνει link. Από εκεί και πέρα, ελπίζω να σας φάνηκαν χρήσιμα αυτά που είπαμε και να τα εφαρμόζετε στις μεταφράσεις σας, στα ουσία που κάνετε και στα DTP και να κάνετε και πιο εύκολη τη δική σας ζωή, αλλά και το ατόμο που θα πάρει μετά την επιμέλεια. Γιατί έχει τύχει, ας πούμε, πολλές φορές να πρέπει να χρειαστεί το κείμενο περισσότερη επιμέλεια από ότι στη μορφοποίηση, από ότι στην ίδια τη μετάφραση. Η μετάφραση να είναι εξαιρετική και να αφιερωθεί πολύ παραπάνω ώρα στη μορφοποίηση, που αναγκαστικά έχει έναν αντίκτυπο στην αξιολόγηση, γιατί ως μεταφραστές καλούμαστε να κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα, όχι μόνο μετάφραση, αλλά και γενικά μορφοποίηση. Από μένα είστε ελεύθεροι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το μάθημα και για ό,τι απορίες έχετε, εννοείται μπορείτε να στείλετε και στην Ευρώπη από το training. Αυτά μπορείτε, αν θέλετε, να προχωρήσετε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα.